Αλλάζουμε εμείς τώρα τελείως θέμα με ευχές για μια καλύτερη χρονιά. Οι γνωστοί σε όλους μας μικροπολιτές έκοψαν την πρωτοχρονιάτικη πίτα τους. Στην εκδήλωση παρευρέθησαν βεβαίως εκπρόσωποι του κλάδου. Να δούμε το ρεπορτάζ. Θεσμός είναι πλέον η κοπή πίτας του Συνδικάτου Μικροπολιτών Ελλάδος. Παρουσιών των εκπροσώπων του κλάδου και με την ευχή το 2014 να χαρίσει ελπίδα και αισιοδοξία σε όλο τον κόσμο, οι μικροπολιτές έκοψαν την πρωτοχρονιάτικη πίτα. Είναι ένα θεσμός που δημιουργούμε όλοι οι μικροπολιτές. Είναι το αντάμαμα των μικροπολιτών. Εν όψεως κρίσεως προσπαθούμε να έχουμε μια βιοπόρηση της δουλειάς. Είναι δύσκολο το 2014 και εύχομαι και ολόψυχα το 2014 για όλο τον κόσμο να έχει ευημερία, δουλειά και αγάπη. Εύχομαι καλή χρονιά και να μην σκύψουμε το κεφάλι όπως ήδη δεν το έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Οι μικροπολιτές πάνε καλά και πιστεύω και του χρόνου να πάμε μια χαρά. Προσπαθούμε με νύχια και με δόντια όπως ξέρουμε τόσα χρόνια εμείς. Στην εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στα γραφεία του Συνδέσμου στους Αγίους Αναργύρους παρευρέθησαν εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, κομμάτων καθώς και από τον κλάδο του εμπορίου.